Το ταξίδι μας στα Χανιά μόλις ξεκίνησε. Μου στείλατε να πάμε σε 152-50 κάτι σημεία στο νομό Χανίων. Σήμερα ξεκινάμε από την Γεωργιούπολη. Θα πάμε στη συνέχεια προς νότια, θα περάσουμε από τη λίμνη του Κουρνά, θα πάμε Ασηγωνιά και θα πάμε προς Φραγκοκάστελο, Σφακιά και μετά θα ξαναγυρίσουμε από αυτή την πλευρά και μετά βλέπουμε. Γενικά ανυπομονώ για όλη αυτή την εμπειρία. Πάμε να δούμε, ακολουθήστε για να δείτε τα υπόλοιπα επεισόδια, έτσι. Το πρώτο μέρος που θέλω να δούμε εδώ στη Γεωργιούπολη είναι αυτό εκεί το εκκλησάκι, το οποίο είναι νομίζω από τα ομορφότερα μέρη σίγουρα που έχει η Γεωργιούπολη. Έχει και άλλα, θα πάμε στη συνέχεια και σε άλλα. Κοιτάξτε εδώ, στην πλατεία έχει skate park. Αυτή τη στιγμή είναι λίγο ερημικά άδεια γιατί είναι χειμώνας. Κανονικά εδώ το καλοκαίρι γίνεται χαμός. Είναι τελείως τουριστική περιοχή. Και εδώ είναι η παραλία της Γεωργιούπολης, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία παραλία. Αλλά πάλι είναι χειμώνας και δεν φαίνεται ακριβώς η ομορφιά της. Γενικά είναι ένας ωραίος προορισμός που επιλέγουν πολλοί να πάνε το καλοκαίρι. Πάμε στο εκκλησάκι. Αυτό το εκκλησάκι βρίσκεται 100 μέτρα περίπου μέσα στη θάλασσα από τη στεριά και είναι το εκκλησάκι του Άγιου Νικόλαου. Είναι ένα από τα πιο φωτογραφημένα σημεία στην Κρήτη και γενικά είναι ωραίο να το επισκεφτείς. Πάμε σε ένα άλλο μέρος που μου είπατε να πάω, το οποίο είναι ο ξυλόφουρνος της Γεωργιούπολης και θα πάω εκεί δύο μέρη. Έχω να πάω και σε άλλο ένα μέρος μετά, αλλά θα προτιμήσω να πάω τώρα στο ξυλόφουρνο γιατί πεινάω κιόλας. Άρα πάμε να δούμε αυτόν τον ξυλόφουρνο της Γεωργιούπολης και να δούμε γιατί μου είπατε να πάω. Πριν πάμε στο ξυλόφουρνο θα κάνουμε μια στάση στο βαν για να βγάλω το μπουφάν. Νόμιζα ότι θα κάνει κρύο, αλλά τελικά έχω σκάσει. Έχω πάνω μου όλο τον εξοπλισμό και έχω γεμίσει με πράγματα στις τσέπες μου. Εν τω μεταξύ, μιας που είδα εδώ τον πυροσβεστήρα, και όχι μόνο πυροσβεστήρα, και κουβέρτα για άμα καίγεσαι και δεν ξέρω τι. Έχω ό,τι χρειάζεται για πρώτες βοήθειες, έκτακτη ανάγκη, ας πούμε. Σκεφτόμουν, επειδή με ρωτάτε και καλά για τους κινδύνους στο βαν, οι περισσότεροι στα σπίτια τους δεν έχουν πυροσβεστήρα.
Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Εγώ, ας πούμε, στο βάν έχω 3 πυροσβεστήρες και μένω σε ένα βάν. Νομίζω ότι γενικά πρέπει ο κόσμος να είναι πιο επιφυλακτικός και να λαμβάνει μέτρα όπου κι αν μένει. Λοιπόν, πάμε να φάμε. Το ψωμάκι σας είναι το top. Ψωμί θα πάρω, ναι. Γι' αυτό έρχονται όλοι. Τέλεια, θα πάρω ψωμάκι. Βέβαια πεινάω κιόλας, άρα θα πάρω κάτι να φάω. Είναι δικό μας και το δικό μας μάρινο και το λουκάνικο. Θα πάρω τη λουκανικόπιτα. Και ξέρεις τι μου έκανε κλικ? Μου έκανε ένα κλικ αυτά εδώ. Αυτά λέγονται. Ξεροτήγανα είναι. Ξεροτήγανα, μπράβο, αγιά σου. Όλοι στο μυαλό μου. Πήραμε πραγματάκια. Είχανε 8 ευρώ, μας κάνανε δωράκι, μας έκανε δώρο 2 κουλουράκια. Τέλεια, μου αρέσουν γενικά πολύ τα κουλουράκια. Θα έχω να φάω και αύριο πρωινό. Δεν θα είναι φρέσκα, αλλά τρώγονται αυτά τη δεύτερη μέρα. Πήραμε ψωμί που γενικά φημίζονται, λέει, για το ψωμί. Θα το δοκιμάσουμε επίσης με μελάκι, μαρμελαδίτσα. Τώρα θα φάμε την λουκανικόπιτα που πήραμε και πήρα και, πώς τα λένε, ξεροτήγανα. Δεν ξέρω αν έχετε φάει ξεροτήγανα. Είναι κριτικά νομίζω τα ξεροτήγανα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πήραμε την ψωμάρα. Αυτά είναι τα κουλουράκια που μας κάνανε δώρο. Και αυτά εδώ είναι τα ξεροτήγανα. 2,90 είχαν. Αλλά εγώ τώρα θα πάρω μόνο τη λουκανικόπιτα. Τα άλλα θα τα αφήσω εδώ στο αμάξι. Για μετά θα πάμε να φάμε τη λουκανικόπιτα και να συνεχίσουμε την εξόρμησή μας στο επόμενο μέρος, το οποίο είναι κάτι με μικρογραφίες. Το δούμε σε λίγο. Πάμε να κάτσουμε για αρχή να φάμε τη λουκανικόπιτά μας. Κάτσουμε εδώ να φάμε. Αυτό το φούρνο μου το συστήσατε εσείς μέσα από το βίντεο που σας ρώτησα πού να πάω. Ήταν ένα από τα μαγαζιά που μου συστήσατε. Από ό,τι κατάλαβα μου το συστήσατε κυρίως για το ψωμί. Πολύ ψωμένια είναι αυτή η λουκανικόπιτα. Μου είπε η κοπέλα στο μαγαζί ότι είναι από το δικό του ζυμάρι. Δηλαδή είναι δική τους λουκανικόπιτα, δεν είναι από τις έτοιμες, ας πούμε. Το επόμενο μέρος που θα πάμε είναι
Είναι το πάρκο μινιατούρας. Έτσι λέγεται, πάρκο μινιατούρας. Στην ουσία, από ό,τι βλέπω εδώ, έχουν φτιάξει διάφορα αρχαία, την Ακρόπολη. Διάφορα αρχαία, σε μινιατούρες. Πάμε να το δούμε από κοντά. Έχω παρέα. Έχει πάρα πολλές πάπιες χήνες εδώ. Φάγαμε, χορτάσαμε και τώρα πάμε στο επόμενο μας μέρος. Είναι 10 λεπτά με τα πόδια από εδώ, από το λιμάνι, και εννοείται ότι θα πάμε με τα πόδια. Γιατί σκοπός είναι να περπατήσουμε τη Γεωργιούπολη, να τη δούμε και όχι να πηγαίνουμε με τα αμάξι. Είναι πάρα πολύ όμορφα, ακόμα και τώρα που είναι χειμώνας, που πραγματικά καμία σχέση καλοκαίρι με χειμώνα εδώ. Το καλοκαίρι είναι όλα ανοιχτά, υπάρχει ζωή, τα περιποιούνται παραπάνω τα πράγματα. Εμένα βέβαια μου αρέσει να ταξιδεύω χωρίς να έχει κόσμο. Άρα εμένα το ιδανικό είναι τώρα. Εντάξει, είναι ένα παιδάκι που ψαρεύει όλη μέρα σήμερα. Τον συναντήσαμε στα βράχια, τον συνάντησα πριν εκεί που λέει I love you Γεωργιούπολη, και τώρα τον ξανασυναντάω και εδώ, στην παραλία. Ψαρεύει σε όλα τα μέρη εδώ πέρα. Τι ωραία παραλία. Τέλειο. Αυτό εδώ είναι το beach bar, που τώρα είναι κλειστό. Κάναμε μπάνιο εδώ πρόπερση. Πολύ ωραία ήτανε. Κοίτα κάτι νερά που έχει. Μήπως να αρχίσω τα μπάνια. Εντάξει, τώρα είναι αρχές Ιανουαρίου βέβαια. Κάνει κρύο. Αλλά δεν είναι... Τη βλέπεις και λες θέλω να βουτήξω. Και εκεί είναι ο Άγιος Νικόλας μέσα. Τρομερή παραλία. Κοίτα εδώ. Αυτό το γαλάζιο πεντακάθαρο. Και να βλέπεις και τον Άγιο Νικόλα που είναι μέσα στη θάλασσα. Απίστευτο. Βέβαια το καλοκαίρι όλο αυτό είναι γεμάτο με κόσμο. Άρα νομίζω ότι είναι ιδανικό για τους χειμερινούς κολυμβητές. Όποιοι είστε έτσι που είστε survivor και κολυμπάτε το χειμώνα, ορίστε, ελάτε εδώ. Και επίσης λίγο πιο κάτω έχει ένα ποταμάκι
το οποίο έρχεται από ψηλά και έχει κρύο νερό. Άρα για το καλοκαίρι που είχα έρθει, πας στη θάλασσα που είναι σχετικά ζεστή και μετά πας στο ποτάμι που είναι σαν να μπαίνεις σε πάγο. Είναι απίστευτο. Αλλά εντάξει, είναι καλοκαίρι που μετά θα κάνεις τον ήλιο και θα ζεσταθείς. Τώρα αν βουτήξεις, νομίζω θα ξυλιάσεις, δεν ξέρω. Δεν είμαι σε φάση να το κάνω ακόμα τουλάχιστον. Φτάσαμε στο ποταμάκι που σας έλεγα, το οποίο έχει εδώ μια γέφυρα κιόλας, που όλοι κάνουν βουτιές, ας πούμε. Βέβαια είναι αρκετά ριχά. Και ανακάλυψα ότι το μέρος που ψάχνουμε είναι αυτό εδώ, δίπλα από τη γεφυρούλα. Αλλά δεν είναι από εδώ η είσοδος. Α, έχει εδώ μια πόρτα. Α, είναι κλειδωμένα. Δεν ξέρω αν είναι ανοιχτά από την άλλη. Πάμε να δούμε. Άντε κι άλλο περπάτημα τώρα. Να πηδήξω πάνω από το φράχτη. Απαγορεύεται. Δεν ξέρω αν απαγορεύεται. Μπορώ να... Ξέρω, έχει ελεύθερη είσοδο, πληρώνεις. Δεν ξέρω καθόλου. Δεν βλέπω και κανέναν εδώ. Μπορεί να είναι και κλειστά για χειμώνα. Κάτσε να δω τι γράφει στο Google. Γράφει πάρκο Μινιατούρας. Ανοιχτά όλο το 24ωρο. Άρα φαντάζομαι ότι είναι ανοιχτά και το βράδυ. Άρα φαντάζομαι ότι για να είναι ανοιχτά και το βράδυ, πρέπει να πει ότι δεν έχει είσοδο. Γιατί αλλιώς είχαμε κάθεται άλλος όλο το βράδυ για να προσέχει το πάρκο Μινιατούρας. Ξέρω εγώ. Αυτή τη σκέψη έχω. Εσείς τι λέτε? Ούψ, περάσαμε. Λοιπόν, κοίτα εδώ. Ιδέα και δαπάνη Γεωργίου Μικαρκάνη. Α, είναι Κνωσός. Θα πάμε κάποια στιγμή και στην κανονική Κνωσό. Τώρα δείτε την σε μινιατούρα. Wow. Ωραίο, Έχει εδώ μια πισίνα η οποία είναι κλειστή. Έχει εδώ αυτόν εδώ το μήλο. Πάλι είμαι από την ανάποδη πλευρά. Wow. Κοιτάξτε τι έχουν φτιάξει εδώ. Τρομερό. Αυτό φαντάζομαι το καλοκαίρι θα έχει και νερό. Θα είναι τρομερό. Μια ολόκληρη πόλη σε μικρογραφία. Α, τα Χανιά είναι. Καλή, τώρα το κατάλαβα. Είναι τα Χανιά. Είναι ο Φάρος. Το τείχος. Πας γύρω γύρω. Εδώ είναι τα μαγαζιά. Μπλα μπλα μπλα. Και από εκεί και εκεί το μουσείο. Αυτά εδώ είναι μικρογραφία των Χανίων. Απίστευτο. Πολύ καλό. Να έρθει παιδιά το καλοκαίρι, δεν ξέρω αν έχει είσοδο. Να την πληρώσετε πάντως. Αν έχει. Και εγώ αν έχει και μπήκα έτσι, να μου πείτε να την πληρώσω παιδιά. Δεν έχω καταλάβει τελικά αν έχει, δεν έχει είσοδος. Αλλά ναι.
Μπήκα παραβατικά μόνο από τη σκέψη ότι από εκεί ήταν είσοδο κανονική και θα έμπαινα έτσι κι αλλιώς. Απλά για να μην κάνω τον κύκλο. Αλλά αν το παραβίασα, sorry, θα το πληρώσω. Αυτά. Για καλό μπήκαμε, όχι για κακό. Είμαστε καλά παιδιά. Wow, κοίτα εδώ Θεέ. Είναι απίστευτη. Και κοιτάξτε τι βρήκαμε. Αυτές είναι οι ξυνήλες ή κάπως έτσι. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη ποιο είναι το όνομα. Εγώ τις λέω έτσι πάντως. Γιατί είναι ξινό. Εγώ αυτό το τρώω. Κάποιοι λένε ότι τρώγεται και το λουλουδάκι από πάνω. Εγώ ποτέ δεν το έτρωγα το λουλουδάκι. Τρώω το κοτσάνι. Και είναι ξινό. Δεν ξέρω σε ποιον αρέσουν τα ξινά. Κοίτα εδώ. Wow! Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε πέρα από τις ξυνήλες που φάγαμε. Σε ποιον αρέσουν τα ξινά, είναι πολύ ωραίο. Εγώ το τρώγα όταν ήμουν μικρή. Γενικά εγώ μεγάλωσα σε χωριό που δεν είχε ούτε ένα μαγαζάκι και δεν ήταν εύκολο να αγοράζουμε πράγματα. Ό,τι βλακεία έβρισκα που να μπορώ να φάω εκεί τριγύρω την δοκίμαζα. Και από τότε τρώω και αυτά τις ξυνήλες όταν ήμουν μικρή. Κοιτάξτε εδώ. Γενικά έχω την αίσθηση ότι εδώ είναι ξενοδοχείο. Κάτι είναι πάντως και τα έχει αυτά. Μάλλον ξενοδοχείο είναι για να έχει και την πισίνα κτλ. Αλλά τώρα προφανώς είναι κλειστά. Αυτό είναι το αρκάδι. Καλά. Το φαντάστηκα, αλλά δεν φαινόταν από κάτω. Wow. Πολύ πετυχημένο το αρκάδι. Και εκεί θα πάμε. Εκεί θα πάμε, στο αρκάδι θα πάμε όταν είμαστε στο νομό Ρεθύμνου. Και αυτό είναι το Φραγκοκάστελο, το Σφακιά. Εκεί θα πάμε τώρα, στο επόμενο επεισόδιο, ξέρω εγώ. Θα πάμε σύντομα σε αυτό εδώ, να το κρατήσετε στη μνήμη σας, πώς φαίνεται. Να δούμε πόσο κοντά είναι στην πραγματικότητα. Είναι αρκετά, το έχω ξαναδεί. Έχω ξαναπάει στο Φραγκοκάστελο. Και γενικά όλα που έχουν φτιάξει είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα. Πολύ καλά, πολύ μπράβο. Η Ακρόπολη εντωμεταξύ είναι φτιαγμένη το πώς ήτανε. Όχι το πώς είναι σήμερα. Πολύ καλό. Ξαναλέω, δεν έχω ιδέα αν πληρώνονται αυτά κανονικά. Αν μπορείς να έρθεις να το δεις έτσι, άμα ξέρει κάποιος να μας απαντήσει κάτω στα σχόλια. Αν έχω παραβιάσει κάποιον χώρο, ξαναλέω, συγγνώμη. Και τελευταίο νομίζω, ξέρω αν έχει κάτι άλλο, έχει αυτό εδώ. Και έχει και φρέσκα λεμονάκια από πίσω. Αυτό δεν ξέρω τι είναι όμως. Να σου πω την αλήθεια, δεν έχει και επιγραφή. Αν θυμίζει κάτι σε κάποιον, ας μας πει. Πάμε προς την έξοδο, να δούμε αν όντως υπάρχει έξοδο, να δούμε αν στην ουσία έχω μπει ή αν απλά μπορεί να μπει ο καθένας. Νομίζω ότι μπορεί να μπει ο καθένας. Κοίτα, από εκεί είναι ο δρόμος. Έχει με αυτά εδώ τα διαμερίσματα, ξενοδοχεία, δεν ξέρω τι είναι. Τα οποία είναι πολύ περιποιημένα. Και τώρα, ξέρω, λογικά κλειστά είναι, αλλά πολύ περιποιημένα. Κοιτάξτε τι ωραίο μέρος που έχει εδώ. Αν ήθελα να μείνω στη Γεωργιούπολη, η αλήθεια είναι πως νομίζω ότι θα το επέλεγα αυτό το μέρος, αν και δεν ξέρω ποιο είναι. Δεν ξέρω τι είναι, αν είναι ξενοδοχείο, τι είναι διαμερίσματα, αλλά είναι ακριβώς πάνω από την ωραία παραλία που είδαμε. Έχει όλες αυτές τις μινιατούρες,
Έχει και πισίνα για αυτούς που δεν θέλουν θάλασσα. Έχει και ποτάμι από δίπλα. Δηλαδή νομίζω αυτό έχει τα πάντα. Βέβαια εγώ έχω το βάν μου, αλλά κατάλαβες τώρα. Κοίτα. Δεν είναι πανέμορφα. Είναι πανέμορφα. Αρκετοί μου λέτε, ξέρω εγώ, ότι πώς την μπορώ τη μοναξιά ή δεν βαριέσαι μόνη σου. Είναι τόσο ωραία για να βαριέμαι. Είναι τόσο ωραίο συναίσθημα και τόσο όμορφα αυτά που βλέπω, που δεν βαριέσαι. Είναι απλά ωραία. Παιδιά, τελικά ο δρόμος καταλήγει σε μία πόρτα. Άρα δεν θα έπρεπε να είμαι εδώ μέσα. Ούψ. Είναι κλειδωμένη, όντως. Πάω απλά για να σας δείξω ότι είναι κλειδωμένη. Αλλά για να βγούμε θα πρέπει να πάμε από εκεί που μπήκαμε. Δεν φταίω εγώ. Έλεγε ότι είναι 24 ώρα ανοιχτό και ότι είναι και τώρα ανοιχτό. Πού να το καταλάβω. Τελικά ναι, αν έρθετε από το δρόμο κανονικά θα συναντήσετε αυτή την πόρτα, η οποία είναι κλειδωμένη. Αν ξαναμπαίνω εγώ για να βγω από την άλλη που μπήκα. Απ' την άλλη, αν έρθετε καλοκαίρι προφανώς θα είναι ανοιχτά, και απ' την άλλη και απ' την είσοδο της παραλίας έχει πόρτα που μπορείς να μπεις. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω η φάση με τις μινιατούρες είναι για το ξενοδοχείο και ίσως ως τουριστικό για όποιον θέλει να έρθει να τα δει. Δεν ξέρω. Θα στείλω ένα μήνυμα στον ιδιοκτήτη να του πω sorry, καταπάτησα την περιουσία σου. Δεν είχα ιδέα. Μπράβο ρε. Αλλά δεν κάναμε κάτι κακό εννοείται. Γενικά ποτέ δεν κάνουμε κάτι κακό. Ούτε σε άλλων περιουσίες ιδιωτικές, ούτε σε δημόσιες. Γιατί οι δημόσιες ανήκουν σε όλους μας. Δηλαδή είναι σαν να σπάς το σπίτι σου, ας πούμε. Είναι χαζό. Μην πειράζετε γενικά. Μην καταστρέφετε γενικά. Μπορείτε να φτιάχνετε και να μην καταστρέφετε. Με έπιασε τώρα τα δικά μέρα. Λοιπόν, αυτά. Sorry στον ιδιοκτήτη και από εδώ. Θα στείλω μπας και το να του πω sorry. Πάντως έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Να έρθετε, ξέρω εγώ, αλλά όχι το χειμώνα. Αυτά. Άντε, bye. Κοίτα εδώ μια ωραία ηλιά. Κοίτα πόσο ωραία είναι. Και πόσο χρονών είναι αυτή. Ξέρετε πόσο χρονών είναι? Δεν ξέρω, αλλά είναι πολύ μεγάλη. Πολύ χοντρός ο κορμός. Και είναι τόσο ωραία κλαδεμένη. Ωραία ηλιά. Φεύγω, απλά την είδα στον δρόμο μου, να μην τη δείξω αφού την είδα. Κάτσε να δούμε αν γράφει κάποιο ξενοδοχείο δίπλα. Να δούμε τι είναι αυτά τα σπιτάκια. Ποιανού ανήκει τελικά αυτό το μέρος. Έχει Καλυβάκι Στούντιο. Είναι Καλυβάκι Στούντιο. Και έχει και το Evelyn Dive Center. Κάτι είδα σε μια αφίσα. Μάλλον κάνουν scuba diving, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Ορίστε αυτό. Μπαίνουν μέσα στο νερό. Μάλλον εδώ είναι τα γραφεία του στο καλοκαίρι. Άρα αυτός ο χώρος είναι 3 σε 1. Κάνουν scuba diving, έχουν το καλυβάκι, έχουν και ένα εστιατόριο εκεί.
Έχουν και εδώ μια είσοδο που πάει κατευθείαν στο ποτάμι. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι κλειστή. Έχει ένα δρομάκι που βγαίνει κατευθείαν στο ποταμάκι. Οκ. Να έρθετε να κάνετε scuba diving, δεν ξέρω πώς λέγεται. Να τους προτιμήσετε, παιδιά. Αρκεί να με κατηγορήσουν ότι μπήκα μέσα, γιατί μπήκα κατά λάθος. Και πάμε να βγούμε όπως μπήκαμε. Εσείς μην μπείτε έτσι αν έρθετε, έτσι, μόνο από τις πόρτες όταν είναι ανοιχτές. Αυτά. Βγήκαμε, συγγνώμη για αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μπάνιο, αλλά είναι τουρίστες. Επόμενο μέρος είναι κάτι ταβέρνες που μου έχετε πει να πάω, και η λίμνη του Κουρνά. Γενικά έχει πολλές ταβέρνες εκεί. Μου έχετε πει 2 συγκεκριμένες. Αλλά πέρα από αυτό, η λίμνη από εδώ είναι 13 λεπτά με το αμάξι. Άρα πάμε. Από εδώ που είμαστε τώρα, μας το βγάζει 11 λεπτά. Δεν πάμε πουθενά χωρίς Τζόνι. Let's go!